σημερινή ημέρα ήταν πραγματικά πάρα πολύ όμορφη. Ήταν μια γιορτή, γιατί ήταν και μια ημέρα βράβευσης και επιβράβευσης για το μεγάλο κόπο που κάνουν οι ασφαλιστές σε ένα πολύ δύσκολο και απαιτητικό τομέα. Ελπίζω ότι τους δώσαμε λίγη έμπνευση και ένα κίνητρο να συνεχίσουν και να νιώθουν ότι πραγματικά είναι σε ένα τομέα στο οποίο δημιουργούν και πρόληψη κινδύνων για τους ανθρώπους. Είναι ένα κοινωνικό έργο και πρέπει να το βλέπουμε έτσι. Πρέπει να βλέπουμε ότι δημιουργεί συνοχή στην κοινωνία μας και εγώ προέρχομαι και από έναν τομέα το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ με την υγεία και είμαι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένη σε αυτό και ειδικά στο κομμάτι των μεταμοσχεύσεων και θέλω να ελπίζω ότι οι πολιτικές υγείας και οι εταιρείες ασφαλιστικές όπως σήμερα η AXA θα κινούνται προς αυτόν τον ανθρωποκεντρικό τομέα. Οι ασφαλιστές μπορούν να σώσουν το πορτοφόλι μας και κατ' επέκταση να αποκαταστήσουν κάποια πράγματα σε μια δύσκολη στιγμή. Βασιζόμαστε σε εσάς και περιμένουμε να μας δώσετε μια ελπίδα στο αν η υγεία μας θα είναι καλύτερη στο μέλλον. Θέλω να ελπίζουμε ότι όλοι συνεργατικά δουλεύουμε προς αυτό το τομέα και σε αυτό τον άξονα, αλλά θέλω να ελπίζω ότι είναι κάτι το οποίο δεν το κάνουν μόνο οι επιστήμονες και μόνο οι μηχανικοί, μόνο οι γιατροί, το κάνουμε όλοι μαζί σαν κοινωνία και γι' αυτό το κομμάτι των ασφαλιστικών εταιριών είναι πάρα πολύ σημαντικό. Προσφέρουν ένα πάρα πολύ μεγάλο λιθαράκι σε αυτό που θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι μια υγεία προσβάσιμη σε όλους, με ποιότητα κιόλας. Αν μπορώ να πω, έφυγες από τα όρια της Ελλάδας. Έφυγες από τα όρια αυτού του πλανήτη, έχεις πάει στο διάστημα. Εδώ πέρα στην Ελλάδα μπορούμε να ελπίζουμε για ένα καλύτερο μέλλον. Σίγουρα μπορούμε. Μπορούμε κυρίως γιατί όλοι εμείς που είμαστε έξω, και το λέω και για μένα και για τον ευρύ κοινωνικό μου κύκλο που είμαστε κάπου αποκλεισμένοι, είτε γιατί το θέλουμε, γιατί σπουδάζουμε, καλυτερεύουμε, αναπτύσσουμε δεξιότητες, εμπειρίες μέσα από εταιρείες, είτε γιατί έχουμε φτάσει στο επίπεδο να έχουμε χτίσει κάτι στο εξωτερικό. Το πρώτο μας μέλημα είναι να χτίσουμε και γέφυρες συνεργασίας με την Ελλάδα πίσω. Και για μένα θαυμάζω πάρα πολύ τους ανθρώπους που έχουν μείνει πίσω και ήταν αυτοί οι στυλοβάντες που μέσα στην κρίση τη γενικευμένη στην Ελλάδα κατάφεραν να κρατήσουν τη χώρα στα πόδια της. Και γι' αυτό ακριβώς είναι για μένα χαρά και τιμή και περηφάνεια να είμαι σε μια θέση σήμερα να μπορώ να πω ότι κάποιες από αυτές τις συνεργασίες έχουν ευοδοθεί και θα δείτε και πράγματα στο μέλλον.